Έφερες τα χρήματα? Όχι, αλλά έφερα το όπλο. Είσαι πεισματάρα. Σε προειδοποίησα ότι... Αυτή τη φορά θα στοχίσω, Οσβάλτο. Θα μπλέξεις πολύ άσχημα, καταλαβαίνεις? Έχω τόσο μίσος και αηδία μέσα μου που τίποτα δεν με νοιάζει πια. Θα σου ρίξω κατευθείαν στην καρδιά σου, Οσβάλτο. Θα σε βάλουν φυλακή. Θα χάσω τον άντρα μου, την περιουσία του. Μόλις σήμερα έμαθα την αλήθεια για την καταγωγή μου και δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει να πάω φυλακή ή να πεθάνω. Τίποτα! Τίποτα! Άφησέ με! Άφησέ με! Καταραμένη εκβιαστή! Άφησέ με! What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best, 'cause it is. What you say? That it's just what we need. You decided this. What you say? What did she say?